Είναι και από την Αγγλία να τους έχουμε με καλό. Ανοίξτε εδώ para να περάσουμε το μηχάνη. Άισε λίγο να κάνω γιατί είναι πολύ, είναι παρέμβουν πάνω. Έτσι ρε παιδιά μέσα πάνω, ανοίξτε εδώ. Ανοίξτε, το κορμισίδο τώρα. Στην άκρη, στην άκρη. Ανοίξτε, ανοίξτε. Κάτε στην άκρη, προς πίσω. Κάτε πίσω, κάτε πίσω. Πάτε πίσω να χωράσουν ήρωες. Πίσω. Χειροκροτήστε το δυνατά, παιδιά. Ανοίξτε το χώρο από εδώ. Πίσω. Πίσω, πίσω, πίσω. Στο μνημείο να πάνε, στο μνημείο να καταθέσουνε. Έλα πίσω. Αφήνουμε. Να υπερασπιστούν το καταπατημένο μας σύνταγμα. Σαν άγνωστοι στρατιώτες, όλοι εμείς οι αγανακτισμένοι, συνειδητοποιημένοι άνθρωποι, συναντιόμαστε, συζητάμε και αγωνιζόμαστε καθημερινά στις πλατείες και δεν θα φύγουμε αν δεν τα καταφέρουμε. Δεν θα φύγουμε αν δεν διασφαλίσουμε την νομιμότητα και την προστασία του συντάγματος. Έχοντας σαν έμβλημα το ψηφιδωτό της αρπαγής της Ευρώπης, δηλώνουμε στην αντίθεσή μας στην καλοσχεδιασμένη αρπαγή της Ελλάδας και μέσω του Europac και ολόκληρης της Ευρώπης και στέλνουμε παγκόσμιο μήνυμα συμπαράστασης σε όλους τους αγανακτισμένους της Ευρώπης και του πλανήτη